Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε FIFA Euro 2024 και λοιπόν πάμε. Εδώ πέρα είμαστε. Ιταλία, Αρβία, Σιλβανία, δεν είχε Νορβηγία, επειδή συγγνώμη. Ωραία, σταμάτα. Θέλω να παίξω. Τελείως. Λοιπόν, πάμε να δω. Τελείω, μπράβο. Voilà. Όχι ρε γάμα. Αλλά. Τώρα. Τώρα Ιταλία είναι κανονικά εγώ. Αλλά, please, βάλτο, καλά. Ναι, για να δούμε. Ναι ρε, όχι. Πω, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Οπα, την πετάμε την μπαλά. Σταρία Αλβανία, Euro. Παίζω εγώ το Euro σήμερα τα παιδιά, θα με δείτε στο Euro. 24 μόνο, αυτό, please. Ωραία, παιδεύετε ένα φλάς, τυφλώνει σίγουρα. Όχι, κουμπατάρι, θα μου. Τι άλλο βίντεο θέλετε να ανεβάσω. Για σήμερα, πείτε μου κάτσο. Λοιπόν, μια χαρά, μπράβο. Έλα μωρέ Σάρα, μπράβο. Κάτσε, αλλά please. Όχι ρε γάμ. Τέλος, όπα. Όχι, ήταν λίγο λάθος εδώ. Δεν, στο μεταξύ. Σίγουρα θα γίναζα με αυτό. Ναι, θα γίνω ποτέ. Αυτός, κάποιες φορές που είναι